συνεχίσουμε με ένα χορό από την περιοχή της Γαράσαρης. Λέγεται στα 3 η μετάφρασή του. Η πρωτότυπη ονομασία Ούτσαβερ. Είναι ο χορός μονό, τικ και διπλό.
Συνεχίζουμε με το χορό Έτερε από την περιοχή της Ματσούνης. Θα συνεχίσουμε με έναν χορό από το Κάρις και την ευρύτερη περιοχή του Καυκάσου. Είναι ο χορός Κοτσαρί. Αυτό δηλώνει την αριστερόστροφη φορά του χορού, επειδή ο χορός πήγαινε αριστερά. Για το τέλος θα σας αποχαιρετήσουμε αυτό το χορό. Να πούμε ότι στη λύρα ήταν ο Κώστας ο Σοπιάδης και στον ταούλι ο Γιώργος ο Κορτσινίδης. Τους ευχαριστούμε πολύ.
θα κλείσουμε με το χορό Παντούλα από το Δυτικό Πόντο. Ευχαριστούμε πολύ και καλή χρονιά.